Πριν από 16 μήνες βρέθηκα στην ανάγκη να αλλάξω σπίτι. Βγήκα στην αγορά να βρω να νοικιάσω σπίτι και αυτό που αντιμετώπισα με έφερε μπροστά σε ένα αδιέξοδο. Σαν άνθρωπος, όλα τα αδιέξοδα είχα μάθει να τα προσπερνάω. Σε αυτό με είχε βοηθήσει ο Επίκουρος, γιατί είχα πάντα έναν άλλο τρόπο να ενεργώ, έναν εναλλακτικό, ας πούμε. Ξεκινήσαμε αυτή την ομάδα από ανάγκη, προσωπική ανάγκη. Όμως, πολύ γρήγορα πλαισιωθήκαμε από πάρα πολλούς ανθρώπους με την ίδια ανάγκη. Την κοινωνική ανάγκη αυτή της κατάλληλης στέγης, αλλά και της συμβίωσης με φίλους. Ανατρέχοντας στον Επίκουρο, είδα ότι αυτά που αναφέρει για την φιλία είναι αξιόλογα και μπορώ να σας διαβάσω λίγα από αυτά. Η φιλία, λοιπόν, είναι ένα διαπροσωπικό συμβόλαιο κοινωνικής συμβίωσης, λέει ο Επίκουρος. Στην Κύρια Δόξα 27, από όλα τα αγαθά που παρέχει η σοφία για την μακροβιότητα της ζωής στο σύνολό της, είναι η απόκτηση της φιλίας. Σε μια άλλη προσφώνηση, η φιλία σέρνει τον χορό της ολόγυρας της οικουμένης, κηρύττοντας σε όλους για τον μακαρισμό. Σε ένα άλλο σημείο, νομίζω στον Χαράλαμπο Θεοδωρίδη, διαβάζουμε ότι ο Επίκουρος στο δικό του σπίτι, και αυτό όχι πολύ ευρύχωρο, μάζεψε ολόκληρα κοπάδια φίλων, ενωμένους με αγάπη και ομόνοια. Ο Κικέρον, από την άλλη, λέει: ο Επίκουρος ήταν άριστος άνθρωπος και πολλοί επικούροι είναι σήμερα σοβαροί και σταθεροί. Το παράδειγμα αυτό, λοιπόν, το ακολουθούν και οι σημερινοί επικούροι από αυτούς που γνωρίζω. Ο ανώτερος άνθρωπος μοιάζεται περισσότερο από κάθε άλλον για τη σοφία και την φιλία. Από αυτά τα δύο αγαθά, το πρώτο είναι αθάνατο, ενώ το δεύτερο είναι θνητό. Η σοφία, λοιπόν, είναι αθάνατη, ενώ η φιλία πεθαίνει, είναι θνητή. Η πραγματική φιλία δεν στηρίζεται στο αίμα. Αν όμως η συγγένεια συμπληρωθεί με δεσμό ψυχικό, τότε είναι από τα ωραιότερα θαύματα που μπορείς να δεις. Δεν μας βοηθά τόσο η βοήθεια των φίλων, όσο η εμπιστοσύνη στη βοήθειά τους. Να πενθούμε τους φίλους μας όχι με θρήνους, παρά φυλάσσοντας τη μνήμη τους. Αυτά τα πολύ λίγα από τον Επίκουρο σχετικά με τα ωφέλη της φιλίας μεταξύ μας. Προσωπικά, ζώντας με τις διδαχές του Επίκουρου από νέος, πάντα είχα στο μυαλό μου τους φίλους μου και συνεχώς έκανα νέους φίλους και φίλες. Τα χρόνια που ζούμε τώρα και η βαρβαρότητα του αφύσικου και μη φιλοσοφημένου τρόπου ζωής και κοινωνικών σχέσεων, η κατανόησή μου για τα δύο κυρίαρχα περιβάλλοντα, αυτό που λέμε εσωτερικό το πρώτο και εξωτερικό το δεύτερο, συν την επίγνωση των τελευταίων χρόνων της ζωής μου, το ότι και εγώ η δική μου ζωή τελειώνει, έχω μεγαλώσει πια, το συνειδητοποίησα, συν τους κοινωνικούς αποκλεισμούς που βίωσα και βλέπω που βιώνουν και άλλοι πολλοί άνθρωποι στην ηλικία μου, συν την επίγνωση των προβλημάτων της μοναξιάς πολλών από εμάς, συν την πίεση που δέχτηκε το εισόδημά μας, συν την κρίση της στέγης, συν την ευγνωμοσύνη μου και την χαρά μου που είμαι ο τυχερός που γεννήθηκα και έζησα ήδη 6,5 δεκαετίες σε συνθήκες ασφάλειας ανάμεσα σε φίλους μου, έβαλα λοιπόν τα πράγματα κάτω και πήρα αυτή την πρωτοβουλία για την ίδρυση ομάδας συγκατοίκηση φίλων 60+ και μάινους στη Θεσσαλονίκη. Αυτή η ομάδα
ή γρήγορα πλαισιώθηκε από πάρα πολλούς ανθρώπους, ενώ στην αρχή είχαμε δυσκολίες, πάρα πολλοί άνθρωποι αμφέβαλαν και η αρχική κίνηση βρήκε μόνο αντίρρηση και ανησυχία, καθώς και αρνητικά σχόλια για το ανέφικτο της εφαρμογής αυτής στην Ελλάδα. Ενώ έχει γίνει στο εξωτερικό, το γνωρίζουμε όλοι. Εδώ αναζητούμε ανθρώπους που θα μπορούσαν να συγκατοικήσουν μαζί σε ξεχωριστά οικίματα, είτε μικρά διαμερίσματα, όμως με κοινή κουζίνα και χώρο συναντήσεων, με τους άλλους φίλους της ίδιας συγκατοίκησης. Όλοι οι μεγάλοι άνθρωποι έχουν τις παραξενιές τους και τις ιδιαιτερότητές τους, που ποτέ δεν πρόκειται να συμφωνήσουν ποτέ. Αυτό με πείσμωσε πάρα πολύ και ξεκινήσαμε την καμπάνια μας, λίγα άτομα στην αρχή, χωρίς πόρους και με εθελοντική δουλειά. Στους 16 μήνες που ακολούθησαν, σηκώσαμε πάνω στις διαδηλώσεις με σύνθημα «Στέγη στην τρίτη ηλικία, όχι στα γυροκομεία». Αφορά το μέλλον όλων μας. Τι θα απογίνουμε όλοι εμείς στα 65, στα 70 και στα 80. Πού θα καταλήξουμε. Το κοινωνικό μοντέλο έχει αλλάξει. Αυτό το οικογενειακό που τα παιδιά και τα εγγόνια γυροκομούσαν τους μεγάλους έχει εκλείψει. Τα παιδιά λοιπόν στην Ευρώπη, στο εξωτερικό, στην Αμερική ή σε άλλες πόλεις. Θα καταλήξουμε όλοι εμείς οι επικούροι ή οι θαυμαστές της επικούριας φιλοσοφίας σε κάποιο γυροκομείο που θα μας κλείνουν το φως στις 8 η ώρα και θα μας δίνουν χαπάκια να κοιμηθούμε. Δεν είναι ανεκτό αυτό από εμάς. Τουλάχιστον όχι από μένα. Είχαμε στην αρχή, γύρω στο 12 μήνο, είχαμε περίπου 700 μέλη στο Facebook, όπου είναι μια σελίδα του Facebook, οποιοδήποτε μπορούσε να μπει. Όμως η σελίδα αυτή έχει τίτλο «Συγκατοίκηση φίλων 60+». Δεν είναι ομάδα για ανέκδοτα, ούτε για πουλάει τίποτε άλλο. Προσπαθούμε να οργανώσουμε ομάδες φίλων, οι οποίοι αφού ανταλλάξουν τα απαραίτητα συναισθήματα μεταξύ τους και κάνουν αυτό που λέμε συναισθηματικό κλίμα. Αυτή τη φράση θα τη θυμηθούμε, γιατί στο μέλλον θα την επαναλαμβάνουμε συχνά. Είναι τα γνωστά συναισθηματικά κλίματα, τα οποία αυτό που κάνουμε σήμερα εδώ έχει μία ροή ενέργειας και δημιουργείται εδώ ένα συναισθηματικό κλίμα. Επίσης, σε κάθε συνάντηση που κάνουμε, έχουμε κάνει περίπου 70 συναντήσεις μέχρι τώρα. Έχουμε πάει πολλές εκδρομές με τα άλλα μέλη. Ξέχασα να σας πω ότι από τις 4.500 μέλη που έχει σήμερα η ομάδα μας, με τους 500 από αυτούς έχουμε έρθει σε επικοινωνία, έχουμε γνωριστεί, έχουμε ανταλλάξει συναισθήματα. Πολλά μέλη της ομάδας μας είναι σήμερα εδώ και σας ευχαριστώ που ήρθατε. Σιγά σιγά μας πρόσεξαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και μέσα στον Σεπτέμβρη, τον Οκτώβρη και τον Νοέμβρη δώσαμε περίπου 65 συνεντεύξεις σε ραδιόφωνα, τηλεοράσεις και εφημερίδες. Οπότε το μήνυμα είναι πολύ γνωστό και από αυτή τη βοήθεια των μέσων μαζικής ενημέρωσης πλήθυνε η ομάδα μας και είναι σήμερα 4.700 μέλη. Το υποστηρίξαμε αυτό ακόμη και τους ζεστούς μήνες του καλοκαιριού. Κάνουμε κάθε Πέμπτη συνάντηση στο καφέ Ενώ, εκεί που βρίσκεται και ο κήπος της Θεσσαλονίκης τις Δευτέρες. Ο φίλος Ανέστης μας το παραχωρεί δωρεάν, μόνο με την κατανάλωση που κάνουμε εκεί στο καφέ. Και αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ να στηρίξουμε όλη αυτή την πρωτοβουλία.